Δεκάδες υποθέσεις για έκδοση αιτήσεων διαζυγίων ή επιμέλειες παιδιών παραμένουν σε αναμονή από τότε που η πανδημία του νέου κορονοϊού έκλεισε μερικώς και τους αίθουσες των δικαστηρίων. Για πολλές οικογένειες, ωστόσο, ο αναγκαστικός εγκλεισμός στο σπίτι, αντί να λύσει προβλήματα, μάλλον προκάλεσε ακόμη περισσότερα, με πολλά ζευγάρια να αναζητούν τρόπους, ακόμη και εν μέσω πανδημίας, για το πώς μπορούν να επισπεύσουν τις διαδικασίες του διαζυγίου τους σε περιπτώσεις που η συνύπαρξη στο ίδιο σπίτι είναι πλέον αδύνατη. Το τελευταίο καιρό υπάρχει μία ζήτηση, ας το πούμε έτσι, μια προσπάθεια να λύσουν κάποια ενδοικογενειακά ζητήματα. Εννοείται, επειδή είμαστε δικηγορικό γραφείο, δικηγόροι αναζητούν λύση διαζυγίου. Ρωτάνε συχνά αν μπορεί να εκδοθούν τώρα συνενετικά διαζύγια και σε περιπτώσεις όπου είναι η συνύπαρξη σχεδόν προβληματική έως αδύνατη, ζητούν τη δυνατότητα να υπάρχουν ασφαλιστικά μέτρα μετοίκησης, αν μπορούν να γίνουν ασφαλιστικά μέτρα για επιμέλειες παιδιών και διατροφή. Καθώς δυστυχώς ο κορονοϊός και ο αναγκαστικός εγκλεισμός των ανθρώπων στα σπίτια, αντί να λύσει τα οικογενειακά προβλήματα, τα ενέτεινε σε σημείο που η συνύπαρξη να είναι αδύνατη. Και επειδή λόγω των συνθήκων, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν είναι εύκολο κανείς να φύγει από το σπίτι, ζητούν με ασφαλιστικά μέτρα να μετοικήσει ο ένας από τους δύο συζύγους, έτσι ώστε να λήξει η μεταξύ τους ένταση που υπάρχει και στην πορεία και η συζυγική σχέση. Είχα περιστατικά αυτές τις ημέρες του κορονοϊού. Καταφύγαμε και σε μια διαδικασία ασφαλιστικών μέτρων στα δικαστήρια, όπου οφείλω να σας πω δεν ήμουν η μόνη. Υπήρχαν και άλλοι συνάδελφοι με ανάλογες περιπτώσεις, δυστυχώς. Και πράγματι η κατάσταση ήταν τόσο έκριθμη στο ζευγάρι, όπου προκρίναμε αυτή τη λύση προκειμένου να αποφύγουμε τα χειρότερα, δηλαδή η έκρηξη ενδοικογενειακής βίας, παρουσία των παιδιών. Οπότε και το δικαστήριο προέκρινε ότι το ζευγάρι αυτό, σε αυτή τη φάση με τη διαδικασία των ασφαλιστικών, έπρεπε να διατηρήσει τις αποστάσεις του. Όταν η κατάσταση είναι ιδιαίτερως έκριθμη και υπάρχει και υπόνοια βίας ή απειλή έστω, και δεν μιλώ μόνο για την σωματική, υπάρχει και η λεκτική βία, έτσι. Δεν μπορείς να ζεις με κάποιον ο οποίος σε κακοποιεί λεκτικά, καθημερινά. Δεν μπορούσαν να περιμένουν. Ευτυχώς, παρά το κλείσιμο των δικαστηρίων, υπήρχε δυνατότητα των ασφαλιστικών και μέσω των ασφαλιστικών μέτρων μπορεί κάποιος να λύσει αυτή τη στιγμή το πρόβλημά του. Ιδιαίτερα αυξημένη είναι η προσέλευση πολιτών και στα ληξιαρχεία. Παρά τα αυστηρά μέτρα και υποσυνθήκες περιορισμού των μετακινήσεων και του κατοίκων περιορισμού, πολλοί ήταν οι πολίτες που προσήλθαν στο ληξιαρχείο του Δήμου Θεσσαλονίκης με σκοπό να δηλώσουν την οριστική λύση του γάμου τους. Αν και ο αριθμός των ατόμων που προσήλθαν τους τελευταίους δύο μήνες είναι συγκριτικά μικρότερο σε σχέση με πέρυσι την αντίστοιχη χρονική περίοδο, δεν πάβει να είναι ένας σημαντικός αριθμός δεδομένων των συνθήκων εν μέσω της πανδημίας. Το διάστημα από 1η Μαρτίου έως 24 Απριλίου είχαμε στο Δημαρχείο Θεσσαλονίκης επισκέψεις από 43 άτομα, οι οποίοι ήρθαν με την δικαστική απόφαση που είχαν βγάλει πριν από το κλείσιμο των δικαστηρίων, για να δηλώσουν την διακοπή της σχέσης τους με τον ή την σύντροφό τους. Στο ληξιαρχείο κατήθηκε η δικαστική απόφαση και χωρίζεται πια οριστικά το ζευγάρι, χωρίζει οριστικά το ζευγάρι. Πέρυσι, στην αντίστοιχη περίοδο, είχαμε 70 τέτοιες αιτήσεις, ενώ φέτος είχαμε 43. Κανένα χαρτί από το ληξιαρχείο, αρκεί και μόνο η δικαστική απόφαση. Άρα γιατί προσήλθαν έτσι βιαστικά, για ποιο λόγο, η μία εξήγηση που μπορώ να δώσω εγώ είναι η γνωστή έτσι βιασύνη και το άγχος πολλών Ελλήνων του να τελειώνουν τις εκκρεμότητες που έχουμε. Παράλληλα, από τις 27 Απριλίου ανακοινώθηκε το άνοιγμα και για υποθηκοφυλακία, πρωτοδικία και ειρηνοδικία. Το άνοιγμα τους, ωστόσο, είναι μερικό και προς το παρόν αφορά μόνο τις διαδικασίες των συνενετικών προσημειώσεων, κατασχέσεων και ασφαλιστικών μέτρων. Ένα πολύ μικρό και περιορισμένο άνοιγμα, το οποίο δεν θα εξυπηρετήσει τις ανάγκες του κόσμου σε σχέση με αυτά που πραγματικά μπορεί κανείς να λάβει σαν υπηρεσία, εννοώ από τα ειρηνοδικεία. Ανοίγουν, από ό,τι μας έχουν ενημερώσει, για προσημειώσεις, για κατασχέσεις, για τέτοιου είδους διαδικασίες, οι οποίες προφανώς ωφελούν περισσότερο τον τραπεζικό κλάδο και παρά τους δανειολήπτες, γιατί μέσω πανδημίας τους δίνει τη δυνατότητα να επιβάλλουν κάποια μέτρα κατά των δανειοληπτών. Άλλες υπηρεσίες, δυστυχώς, του ειρηνοδικείου δεν ανοίγουν.
Μετά το άνοιγμα των πρωτοδικείων, ειρηνοδικείων και υποθηκοφυλακίων, θα υπάρξουν νέα σταδιακά βήματα για την επαναφορά των υπόλοιπων δικαστηρίων.